σταυρός ο κλασικός. Λοιπόν, ένα ψαράκι μπρος και ένα ψαράκι πίσω. Τίποτα από αυτά δεν μετράει γιατί δεν λύγει σε χέρια, έτσι. Βέβαια, εδώ επειδή δεν έχει τα λουράκια του κτλ. Έχει λίγο παραπάνω τη φως. Τη χρησιμοποιούμε στη γυμναστική, αλλά όταν έχει τα λουράκια η λαβή του είναι ακόμα πιο ίσια. Εντάξει, το θα κάνεις. Λοιπόν, πίσω ψαράκι, έχει πέσει λίγο κάτω. Και μπρος. Αυτά είναι στην καθημερινότητα